Οδικός στην Βουδαπέστη, κόστος για διαδρομή ή διαμονή, αξιοθέατα. Σχεδιάζετε ένα οδικό ταξίδι από Ελλάδα προς Βουδαπέστη, είστε στο σωστό μέρος για να μάθετε όλα τα κόστη. Η διαδρομή μέσω Σερβίας διαρκεί περίπου 12 ώρες και καλύπτει 1.100 χιλιόμετρα, κυρίως μέσω αυτοκινητοδρόμων. Με μέση κατανάλωση καυσίμου 7 λίτρα, 100 χιλιόμετρα, θα χρειαστείτε περίπου 77 λίτρα για το ταξίδι, κοστίζοντας γύρω στα 130 ευρώ. Θα χρειαστεί να πληρώσετε διόδια στη Σερβία περίπου 45 ευρώ μετεπιστροφής και να αγοράσετε βινιέτα Ουγγαρίας περίπου 17 ευρώ. Για διαμονή, τα οικονομικά καταλύματα ξεκινούν από 30 ευρώ το βράδυ, ενώ τα ξενοδοχεία 3 αστέρων από 40 ευρώ έως 60 ευρώ το βράδυ. Για φαγητό, τα οικονομικά εστιατόρια κοστίζουν από 8 ευρώ έως 15 ευρώ το γεύμα, μεσαία εστιατόρια από 15 ευρώ έως 25 ευρώ το γεύμα. Τα εισιτήρια για μουσεία και αξιοθέατα κυμαίνονται από 4 ευρώ έως 20 ευρώ, με εκπτώσεις και δωρεάν είσοδο σε συγκεκριμένες ώρες. Φροντίστε να υπολογίσετε επιπλέον έξοδα για μετακινήσεις και σουβενίρ και προετοιμαστείτε για ένα συναρπαστικό ταξίδι.